Με ρώτησες και ήρθε η ώρα καθυστερημένα πάλι να σου απαντήσω. Γιατί παθαίνουμε μυϊκές κράμπες? Και δεν θα σου απαντήσω μόνο στο γιατί, αλλά και στο πώς να τις αποφύγεις. Οι μυϊκές κράμπες δεν είναι απολύτως ξεκάθαρο γιατί συμβαίνουν, ούτε και πώς μπορούμε να τις αποφύγουμε. Εάν ήταν, δεν θα βλέπαμε εικόνες σαν αυτές να συμβαίνουν σε elite αθλητές. Οι πιο συνηθισμένες αιτίες για τις μυϊκές κράμπες είναι δύο. Ένα είναι η αφυδάτωση. Όταν υδρώνουμε, δεν χάνουμε μόνο υγρά, αλλά και πολύτιμους ηλεκτρολίτες όπως είναι το νάτριο ή το αλάτι. Σε αυτό φυσικά παίζουν ρόλο και οι καιρικές συνθήκες. Σε μια πιο ζεστή ημέρα, υδρώνουμε περισσότερο και χάνουμε περισσότερο. Η δεύτερη αιτία είναι η μυϊκή κόπωση. Εάν υποβάλουμε τους μυς μας σε κάτι που δεν τους έχουμε προετοιμάσει κατάλληλα για να ανταπεξέλθουν, είναι πολύ πιθανό να μουλαρώσουν και να μας δημιουργήσουν κράμπες ώστε να σταματήσουμε αυτό που κάνουμε. Για να αποφύγεις τις κράμπες, αρχικά θα πρέπει να κάνεις ένα like και ένα follow, να μου δώσεις λίγο έξτρα κίνητρο, να μπορώ να συνεχίσω να σου δίνω βιντεάκια σαν γι' αυτό. Οι κράμπες λοιπόν που προέρχονται από την αφυδάτωση προλαμβάνονται με σωστή και επαρκή ενυδάτωση και αναπλήρωση ηλεκτρολιτών. Τώρα για τις κράμπες που προέρχονται από την κόπωση, ένα σωστά δομημένο πρόγραμμα με συνεχώς αυξανόμενα φορτία που θα μας έχει προετοιμάσει κατάλληλα για τον αγώνα στόχο που έχουμε βάλει, είναι ο μόνος τρόπος για να μπορέσουμε να τις ελέγξουμε όσο περισσότερο γίνεται. Ακόμα όμως και με αυτά, κανείς δεν μπορεί να μας εγγυηθεί ότι δεν θα υπάρξουν κράμπες απρόσμενες την ακατάλληλη πάντα στιγμή. Μπορούν να συμβούν οποτεδήποτε, γι' αυτό θα πρέπει να δίνουμε σημασία στο σώμα μας και σε αυτό που νιώθουμε, γιατί κάποιες φορές, ίσως μειώνοντας ελάχιστα το ρυθμό μας, μπορούμε να τις ελέγξουμε και να τις προλάβουμε πριν μας κάνουν να σταματήσουμε τελείως τη δραστηριότητά μας. Απαραίτητο να δίνουμε σημασία σε κάθε σημάδι που μας δίνει το σώμα μας και να φροντίζουμε για τη σωστή και επαρκή ενυδάτωση, αναπλήρωση ηλεκτρολιτών, ειδικά στους αγώνες όπου η ζέστη είναι έντονη. Αν έχω παραλείψει κάτι να σου πω για τις κράμπες, γι' αυτό υπάρχουν τα σχόλια αυτού του βίντεο. Άσε μου το σχόλιο σου εκεί και είμαι εδώ να σου απαντήσω με τα χαράς. Σε ένα Q&A που είχα κάνει παλιότερα,